εγκληματικής οργάνωσης θα έπρεπε να με σχετίσει με κάτι παράνομο. Δεν μπορεί να μου λες ότι έχω κάνει διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης με νόμιμες ομιλίες στη Βουλή, επειδή είπα να κλείσουν τα σύνορα για τους παράνομους εισβολείς. Σας προκαλώ και εσάς και όλους τους δημοσιογράφους, αναφέρετε μία δική μου έκνομη πράξη. Πώς έκανα αυτή την περιβόητη διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης? Επειδή μίλησα για κλειστά σύνορα, ξέρετε τι έλεγε ο Θανάσης ο Πλεύρης την ίδια περίοδο? Ακριβώς την ίδια περίοδο επί του ίδιου θέματος. Δεν νοείται φύλαξη συνόρων, έλεγε ο Θανάσης ο Πλεύρης, αν δεν έχουμε νεκρούς. Και αυτός έγινε υπουργός της κυβέρνησης για το μεταναστευτικό. Αυτός όμως έφερνε ψήφους στη Νέα Δημοκρατία. Εγώ έκοβα ψήφους από τη Νέα Δημοκρατία. Και όπως πολύ σωστά είπε και ο Μπαλτάκος, πήγατε φυλακή για τις ψήφους. Αυτό δεν το λέω εγώ, το λέει ο Γενικός Γραμματέας της Κυβέρνησης. Και σήμερα ο λόγος που απορρίπτονται τα αιτήματά μου για αποφυλάκηση, και το έχετε το βούλευμα, το έχω κοινοποιήσει σε όλους και το Banking News το δημοσίευσε, ήταν ότι ίδρυσα κόμμα. Αυτή είναι η αιτιολογία. Ίδρυσες κόμμα, επομένως παραμένεις επικίνδυνος. Η ίδρυση κόμματος όμως από εμένα έγινε στον Αριοπάγο. Όπως κάθε πολίτης έχει αυτό το δικαίωμα. Αυτά λοιπόν είναι ζητήματα τα οποία πρέπει να τα μάθει ο ελληνικός λαός.